Υπάρχει μια σιωπηλή πραγματικότητα αθέατη που συνυπάρχει με τη ζωή σου αυτή τη στιγμή. Δεν την βλέπεις, αλλά την αισθάνεσαι σαν έναν ψίθυρο μέσα στο σώμα σου, σαν μια σκιά που κινείται πίσω από κάθε σκέψη και κάθε συναίσθημα. Κι όμως δεν είναι μακριά. Είναι πάντα εκεί, σε περιμένει και περιμένει να τη δεις, να την ακούσεις, να την αγγίξεις με την πρόθεσή σου. Τι θα γινόταν αν σου έλεγα ότι η πραγματικότητα που θεωρείς σταθερή είναι μόνο η επιφάνεια ενός ωκεανού απεριόριστων δυνατοτήτων? Ότι για κάθε επιλογή που κάνεις, για κάθε φόβο που νιώθεις, για κάθε επιθυμία που κρατάς κρυφή, υπάρχουν παράλληλες εκδοχές του εαυτού σου περιμένοντας να ενεργοποιηθούν? Κάποιοι λένε ότι η ζωή μας καθορίζεται από την τύχη, τις περιστάσεις ή τις αποφάσεις των άλλων. Αλλά υπάρχει μία άλλη αλήθεια, πιο σκοτεινή και πιο βαθιά. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται απλώς σε όσα θέλεις. Ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι, στις δονήσεις που εκπέμπεις, στην ενέργεια που κρατάς μέσα σου. Κάθε αμφιβολία, κάθε παλιά συνήθεια, κάθε ανασφάλεια, όλα αυτά είναι γέφυρες ή φράγματα προς τις χρονογραμμές που θα μπορούσες να ζήσεις. Σήμερα θα ταξιδέψουμε σε αυτή την αθέατη πραγματικότητα. Θα εξερευνήσουμε πώς η συχνότητα της ύπαρξής σου μπορεί να αλλάξει τα πάντα, πώς η αντίσταση που νιώθεις δεν είναι εχθρός αλλά σημάδι και πώς κάθε σου σκέψη, κάθε σου ανάσα, κάθε μικρή δράση είναι μια πόρτα σε έναν κόσμο που ήδη υπάρχει και περιμένει να τον κατοικήσεις. Αν είσαι έτοιμος να κοιτάξεις πέρα από τις σκιές, να δεις το άγνωστο και να γίνεις η συχνότητα που το σύμπαν αναγνωρίζει, τότε κάνε ένα βήμα προς τα μέσα. Κάθε στιγμή από εδώ και πέρα δεν είναι απλώς χρόνος, είναι η αρχή μιας κβαντικής αποκάλυψης που θα αλλάξει τα πάντα. Μα πριν βυθιστείς σε αυτήν την αποκάλυψη, πρέπει να καταλάβεις μια σκληρή αλήθεια. Αυτό που νομίζεις ότι είναι η πραγματικότητά σου μπορεί να είναι μόλις μία από τις αμέτρητες δυνατότητες που έχεις αγνοήσει. Και υπάρχει ένας λόγος που συμβαίνει αυτό. Αυτή τη στιγμή υπάρχεις μέσα σε μία συγκεκριμένη εκδοχή της πραγματικότητας, αλλά αυτό απέχει πολύ από το να είναι η μόνη δυνατότητα που σου προσφέρεται. Γύρω από την τωρινή σου εμπειρία υπάρχουν αμέτρητες εναλλακτικές πραγματικότητες, καθεμία να πάλεται σε συχνότητες πέρα από την τρέχουσα αντίληψή σου, περιμένοντας να ενεργοποιηθούν μέσα από τη συνειδητή σου επιλογή. Κι όμως οι περισσότεροι άνθρωποι παραμένουν παγιδευμένοι σε επαναλαμβανόμενους κύκλους, βιώνοντας τις ίδιες προκλήσεις, τα ίδια συναισθηματικά μοτίβα, τους ίδιους περιορισμούς, παρόλο που λαχταρούν απεγνωσμένα κάτι διαφορετικό. Αναρωτιούνται γιατί οι συνθήκες τους δεν αλλάζουν ποτέ πραγματικά όσο κι αν προσπαθούν. Τι συμβαίνει στην πραγματικότητα? Δεν είσαι παγιδευμένος από εξωτερικές συνθήκες, από κακή τύχη ή από κοσμικές δυνάμεις που δουλεύουν εναντίον σου. Είσαι κλειδωμένος στην τρέχουσα εμπειρία σου, επειδή κάθε πτυχή της ύπαρξής σου, η σκέψη σου, τα συναισθήματά σου, η φυσική σου κατάσταση και η ενεργειακή σου δόνηση παραμένει ρυθμισμένη πάνω στην υπάρχουσα πραγματικότητα. Οι περισσότερες προσεγγίσεις για αλλαγή εστιάζουν αποκλειστικά στην επιθυμία, στο να θέλεις κάτι με τόση ένταση, ώστε το σύμπαν να στο παραδώσει με κάποιον τρόπο. Όμως αυτό παραβλέπει την ουσιαστική αλήθεια για το πώς λειτουργεί στην πραγματικότητα η ίδια η ύπαρξη. Το κβαντικό πεδίο δεν ανταποκρίνεται στην ένταση της επιθυμίας σου, ανταποκρίνεται στη συνοχή ολόκληρης της ενεργειακής σου υπογραφής. Αυτό σημαίνει πως μπορείς να αφιερώνεις ώρες σε δηλώσεις, να φτιάχνεις πίνακες οραματισμού και να φαντάζεσαι τα όνειρά σου, κι όμως να συνεχίζεις να εκπέμπεις τη συχνότητα της παλιάς σου πραγματικότητας. Γιατί συμβαίνει αυτό? Επειδή κάτω από τις συνειδητές σου προσπάθειες, το νευρικό σου σύστημα παραμένει συνδεδεμένο με τα γνώριμα μοτίβα. Το υποσυνείδητο συνεχίζει να εκπέμπει σήματα φόβου, αμφιβολίας και περιορισμού.
Το σώμα σου συσπάται από την ανησυχία ακόμη και όταν ο νους σου δηλώνει αυθονία. Το κβαντικό πεδίο ανταποκρίνεται στο κυρίαρχο σήμα σου, όχι απαραίτητα στο πιο δυνατό. Το κυρίαρχο σήμα γεννιέται από την ενοποίηση των σκέψεων, των συναισθημάτων, των αισθήσεων του σώματος και της ενεργειακής σου κατάστασης. Όταν αυτά τα στοιχεία βρίσκονται σε ασυμφωνία, δημιουργείται ένα είδος δονητικού θορύβου που σε κρατά αγκιστρωμένο στην ίδια χρονική γραμμή. Γι' αυτό και μπορεί να επαναλαμβάνεις «έχω οικονομική αυθονία» αμέτρητες φορές, αλλά αν κάθε φορά που κοιτάς τον τραπεζικό σου λογαριασμό το σώμα σου σφίγγεται από το άγχος, το πεδίο λαμβάνει το άγχος, όχι τη δήλωση. Η κβαντική φυσική αποκαλύπτει ότι όλες οι δυνατότητες υπάρχουν ταυτόχρονα μέσα στο πεδίο του δυναμικού. Κάθε εκδοχή του εαυτού σου, κάθε πιθανό αποτέλεσμα που μπορείς να φανταστείς, υπάρχει ήδη ως ένα δονητικό μοτίβο που περιμένει να ενεργοποιηθεί μέσα από τη δική σου ευθυγράμμιση. Όταν μετατοπίζεις τη συχνότητά σου δεν δημιουργείς κάτι από το μηδέν, απλώς επιλέγεις ποια από τις ήδη υπάρχουσες πιθανότητες θα συμπυκνωθεί στη σωματική σου εμπειρία. Γι' αυτό οι οραματιστές σε όλη την ιστορία διαισθάνθηκαν τη δύναμη της συχνότητας και της δόνησης ως θεμελιώδεις δυνάμεις της δημιουργίας. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι πώς θα αποκτήσω αυτό που θέλω, αλλά σε ποια δονητική κατάσταση χρειάζεται να ενσαρκωθώ ώστε να ευθυγραμμιστώ με τη χρονική γραμμή όπου οι επιθυμίες μου υπάρχουν ήδη. Το να γίνεις αυτή η ευθυγραμμισμένη εκδοχή δεν έχει να κάνει με προσποίηση ή με θεατρική επίδοση, απαιτεί μία πλήρη μετατόπιση στο πώς σκέφτεσαι, πώς νιώθεις και πώς κινείσαι μέσα στον κόσμο. Το πραγματικό εμπόδιο στη μετατόπιση χρονογραμμών δεν είναι η έλλειψη γνώσης ή τεχνικής, αλλά η προσκόλληση στην εκδοχή του εαυτού σου που δημιουργήθηκε για να επιβιώσει στην παλιά σου πραγματικότητα. Αυτή η εκδοχή μοιάζει οικία και το υποσυνείδητο πάντα θα επιλέγει την οικειότητα αντί της ανάπτυξης. Η παλιά χρονογραμμή δεν χρειάζεται τη συνειδητή σου άδεια για να συνεχίσει, αρκεί η ασυνείδητη συμμετοχή σου. Κάθε φορά που αντιδράς με τον ίδιο τρόπο, που αφηγείσαι τις ίδιες ιστορίες για τους περιορισμούς σου, που περιμένεις τα ίδια προβλέψιμα αποτελέσματα, τροφοδοτείς ξανά το υπάρχον μοτίβο. Εδώ είναι που η κβαντική φυσική συναντά την ευρωεπιστήμη με καθοριστικό τρόπο. Στην κβαντομηχανική, το φαινόμενο του παρατηρητή δείχνει ότι η ίδια η παρατήρηση συμπυκνώνει το άπειρο δυναμικό σε μία και μόνο πραγματικότητα. Μα δεν παρατηρείς μόνο με τον συνειδητό νου, αλλά και με τις πεποιθήσεις σου, τα συναισθήματα και τις προσδοκίες σου. Η νευροεπιστήμη μας λέει ότι το 95% της συμπεριφοράς σου πηγάζει από το υποσυνείδητο, από αποθηκευμένα συναισθηματικά μοτίβα, αντιδράσεις σε τραύματα, περιοριστικές πεποιθήσεις και δομές ταυτότητας. Αυτό σημαίνει πως τις περισσότερες φορές δεν είναι η συνειδητή σου πρόθεση που καταρρέει το κβαντικό κύμα, αλλά ο ασυνείδητος προγραμματισμός σου. Προσπαθείς να εκδηλώσεις μέσα από το 5% της επίγνωσής σου που είναι συνειδητό, ενώ το υπόλοιπο 95% παραμένει συντονισμένο στην επιβίωση, στη στέρηση και στον περιορισμό. Και το κβαντικό πεδίο θα ανταποκριθεί πάντα σε εκείνο το σήμα που κυριαρχεί. Η αντίσταση συχνά εκδηλώνεται ως υπερανάλυση, αναβλητικότητα, συναισθηματικό μούδιασμα ή υπερδραστηριότητα, μα πάντοτε πηγάζει από την πεποίθηση του ίδιου σου του συστήματος πως είναι ασφαλέστερο να παραμείνει στην οικία δυσλειτουργία παρά να διακινδυνεύσει το άγνωστο. Αυτή η αντίσταση κατοικεί στο σώμα σου ως αποθηκευμένο τραύμα, ως καταπιεσμένα συναισθήματα και ως κληρονομημένα μοτίβα φόβου, κωδικοποιημένα μέσα στο νευρικό σου σύστημα. Γι' αυτό μπορείς να κατανοείς κάτι νοητικά, αλλά να δυσκολεύεσαι να το ζήσεις στην πράξη. Η αντίσταση δεν υπάρχει στη σκέψη, αλλά στη βιοχημία σου.
Όταν το νευρικό σου σύστημα λειτουργεί μέσα από απορρίθμιση, εκπέμπει σήματα απειλής προς το πεδίο, δημιουργώντας μια ενεργειακή αντίφαση που συμπυκνώνει περιορισμένα αποτελέσματα ανεξάρτητα από τις συνειδητές σου προθέσεις. Ολόκληρη η ζωή σου λειτουργεί ως συχνότητα. Η σκέψη σου, τα συναισθήματά σου, η στάση του σώματος και η αναπνοή σου υφαίνουν δονητικά μοτίβα που είτε ευθυγραμμίζονται με τη χρονική γραμμή που επιθυμείς, είτε την αποθούν. Δεν είσαι απλώς ένα πρόσωπο που πλοηγείται μέσα σε περιστάσεις, είσαι ένας γεννήτορας συχνοτήτων ενσωματωμένος σε ένα πεδίο που ανταποκρίνεται. Η μετατόπιση χρονογραμμών απαιτεί να ξεπεράσεις τη διανοητική κατανόηση και να περάσεις στην ενσωματωμένη ευθυγράμμιση. Οφείλεις να κατοικήσεις τη συχνότητα που επιθυμείς πριν οι εξωτερικές συνθήκες σου δώσουν την άδεια. Για την αυθονία αυτό μπορεί να σημαίνει να ξοδεύεις με εμπιστοσύνη αντί με πανικό, να αναπνέεις προς την αίσθηση της διεύρυνσης όταν εμφανίζονται σκέψεις στέρησης και να εκφράζεις ευγνωμοσύνη για όσα ήδη έχεις, ενώ παραμένεις ανοιχτός σε περισσότερα. Για την αγάπη μπορεί να σημαίνει να μαλακώνεις την καρδιά σου όταν θέλεις να αποσυρθείς, να παίρνεις συναισθηματικά ρίσκα παρά τα παλιά τραύματα και να μιλάς με ευαλωτότητα ακόμη και όταν η αυτοπροστασία μοιάζει πιο ασφαλής. Για την υγεία μπορεί να απαιτεί να φέρεσαι στο σώμα σου σαν να θεραπεύεται ήδη, να επιλέγεις τροφές και δραστηριότητες μέσα από σεβασμό και όχι τιμωρία και να αντικαθιστάς την εσωτερική κριτική με υποστηρικτικές σκέψεις. Το μοτίβο είναι ξεκάθαρο, δεν περιμένεις πρώτα να μετατοπιστεί η χρονογραμμή για να ζήσεις διαφορετικά. Αρχίζεις να ζεις διαφορετικά και τότε η χρονογραμμή ανταποκρίνεται. Η κβαντική πραγματικότητα ανταποκρίνεται στη συνοχή, όχι στο μέγεθος των πράξεων. Μικρές πράξεις που εκτελούνται με καθαρή ευθυγραμμισμένη πρόθεση έχουν μεγαλύτερο δονητικό βάρος από μεγάλα βήματα που γίνονται μέσα από απελπισία. Η πρακτική επικεντρώνεται στη μικροευθυγράμμιση καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, παρατηρώντας πότε οι πράξεις σου ευθυγραμμίζονται με τη χρονογραμμή που επιθυμείς, επιλέγοντας τη συνοχή αντί της σύγχυσης στις μικρές στιγμές, επιστρέφοντας στην ευθυγράμμιση κάθε φορά που συνειδητοποιείς ότι γλιστράς πίσω στα παλιά μοτίβα. Δεν πρόκειται για τελειότητα, πρόκειται για επιστροφή. Κάθε φορά που πιάνεις τον εαυτό σου να λειτουργεί από την παλιά συχνότητα και τον οδηγείς απαλά πίσω στη νέα, δυναμώνεις τη νέα χρονογραμμή. Το κβαντικό πεδίο αναδιαμορφώνεται γύρω σου όταν κατοικείς σταθερά στη νέα χρονογραμμή, όχι όταν την επισκέπτεσαι περιστασιακά. Η βιωσιμότητα γίνεται το κλειδί της κβαντικής μεταμόρφωσης. Αυτό δεν σημαίνει να εξαναγκάζεις τον εαυτό σου σε διαρκή θετικότητα ή να αγνοείς τις προκλήσεις. Σημαίνει να καλλιεργείς την ικανότητα να επιστρέφεις ξανά και ξανά στην ευθυγράμμιση, ακόμη και όταν οι συνθήκες σε ενεργοποιούν να αντιδράσεις με τα παλιά μοτίβα. Πρωινή εναρμόνιση. Ξεκίνα κάθε μέρα επιλέγοντας τη συχνότητά σου αντί να επιστρέφεις μηχανικά στις συνήθεις αντιδράσεις. Ενσωματωμένη δράση. Εφάρμοσε μικροευθυγραμμίσεις στη διάρκεια της ημέρας, φροντίζοντας οι πράξεις σου να συμβαδίζουν με τη χρονογραμμή που επιθυμείς. Συναισθηματική ρύθμιση. Όταν προκύπτουν ερεθίσματα, ανάπνευσε βαθιά και επανασυνδέσου με την εκδοχή του εαυτού σου που ήδη ζει στη νέα πραγματικότητα. Περιβαλλοντική στήριξη. Περίβαλε τον εαυτό σου με σύμβολα, κοινότητες και υπενθυμίσεις που αγκυροβολούν τη συνοχή. Ενίσχυση ευγνωμοσύνης. Χρησιμοποίησε την ευγνωμοσύνη ως το συναισθηματικό αποτύπωμα του «Ήδη έχω αυτό που επιθυμώ». Δεν είσαι πια το ίδιο πρόσωπο που ξεκίνησε αυτό το ταξίδι. Κουβαλάς μέσα σου νέα επίγνωση και δυνατότητα. Η αληθινή μεταμόρφωση δεν βρίσκεται στο να θυμάσαι κάθε τι που υπόθηκε, αλλά σε αυτό που θα επιλέξεις να κάνεις τώρα. Μέσα στις επόμενες 24 ώρες, εξέπληξε τον εαυτό σου κάνοντας μία πράξη που ανήκει στην εκδοχή σου που ζει ήδη στη χρονογραμμή που επιθυμείς. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι δραματικό, αρκεί να είναι αυθεντικό.
Όταν κάνεις αυτό το βήμα, αναγνώρισε ότι δεν περιμένεις πια την αλλαγή, την ενσαρκώνεις και το κβαντικό πεδίο ανταποκρίνεται άμεσα σε τέτοιες ευθυγραμμισμένες πράξεις. Θυμήσου, δεν κυνηγάς μια χρονογραμμή, τι γίνεσαι και τώρα, καθώς η αφήγησή μας φτάνει στην σιωπηλή της κορύφωση, ας σταθούμε για μια στιγμή μέσα σε αυτή τη δόνηση της ύπαρξης. Νιώσε τον χρόνο να κυλά, όχι σαν μια γραμμική ακολουθία γεγονότων, αλλά σαν ένα απέραντο κύμα που σε αγκαλιάζει και σε μεταφέρει μέσα από όλους τους πιθανούς εαυτούς σου. Κάθε ανάσα σου, κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα δεν είναι απλώς μια στιγμή, είναι ένας μικρός κόσμος, ένας παλμός μέσα στην απεραντοσύνη. Μέσα από τα μονοπάτια που διασχίσαμε, από τις σκοτεινές γωνιές της αντίστασης έως την απεραντοσύνη των πιθανοτήτων, έχεις μάθει ότι η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται έξω σου, δεν βρίσκεται σε συμβάντα, σε άλλους ανθρώπους, ούτε σε κάποια μαγική στιγμή που θα σε λυτρώσει. Η δύναμη που αναζητούσες πάντα κατοικούσε μέσα σου σαν μια φλόγα που ποτέ δεν έσβησε, αλλά έπρεπε να ανακαλύψεις πώς να την ανάψεις ξανά και ξανά. Καθώς η συνείδησή σου αγγίζει τη νέα πραγματικότητα, συνειδητοποιείς ότι κάθε εμπειρία, κάθε πόνος, κάθε χαρά ήταν μία πρόβα για την έκδοση του εαυτού σου που τώρα στέκεται εμπρός σου. Το σύμπαν δεν σου έδινε μαθήματα για να σε τιμωρήσει, σου τα προσέφερε για να αναγνωρίσεις την ισχύ σου, για να ανακαλύψεις τη δύναμη να δημιουργήσεις την πραγματικότητα που πάντα υπήρχε σαν δυναμική μέσα στο πεδίο. Σκέψου τώρα την αντίσταση που ένιωθες παλιά, τον φόβο να ζήσεις, την αναβλητικότητα, την αμφιβολία, το σώμα σου να συσπάται και η καρδιά σου να κρατάει πίσω. Όλα αυτά ήταν σημάδια, όχι εμπόδια, σου έδειχναν πού η ενέργεια σου είχε εγκλωβιστεί, πού ο νους σου πίστευε σε περιορισμούς που δεν υπήρχαν. Κι όμως κάθε στιγμή που επέλεγες να παρατηρήσεις, να αναπνεύσεις, να επιστρέψεις στην ευθυγράμμιση, ήσουν ήδη ελεύθερος. Ελεύθερος να γίνεις η νέα συχνότητα, η νέα δόνηση που το πεδίο περίμενε να ενεργοποιηθεί. Η πραγματικότητα που επιθυμείς δεν είναι μακριά, δεν είναι κάτι που έρχεται μετά από αγώνα, επιμονή ή χρόνο. Υπάρχει ήδη σαν πιθανότητα, σαν παλόμενη ουσία που περιμένει να κατοικήσεις μέσα της. Κάθε σου σκέψη, κάθε σου συναίσθημα, κάθε επιλογή είναι ένα βήμα μέσα σε αυτήν την αληθινή, ζωντανή ύπαρξη. Η ευθυγράμμιση δεν είναι μία τεχνική, είναι μία συνειδητή αναγνώριση, ένα άνοιγμα, μία συμφωνία ανάμεσα σε αυτό που είσαι και σε αυτό που πάντα υπήρχε ως δυνατότητα μέσα στο σύμπαν. Και όσο κατοικείς στη νέα χρονογραμμή, ακόμα και όταν η παλιά προσπαθεί να σε τραβήξει πίσω, συνειδητοποιείς ότι το ταξίδι δεν έχει τελειώσει. Συνεχίζεται, όχι έξω, αλλά μέσα σου. Οι παλιές σου ιστορίες χάνουν την ισχύ τους όταν τις παρατηρείς με συνείδηση. Η αγάπη που ένιωθες να λείπει, η αυθονία που νόμιζες ότι σου διέφευγε, η υγεία που αναζητούσες σε εξωτερικούς κόσμους, όλα αυτά είναι ήδη παρόντα μέσα σε σένα, περιμένοντας να τα αναγνωρίσεις, να τα αγκαλιάσεις και να τα αφήσεις να ρέουν. Σκέψου τη ζωή σου σαν ένα πεδίο δονήσεων. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε σωματική κίνηση είναι μια συχνότητα που συντονίζεται με τους κόσμους γύρω σου. Όταν η καρδιά σου μαλακώνει, όταν ο νους σου ησυχάζει, όταν η πρόθεση σου ενοποιείται με την ενέργεια του σώματός σου, τότε η νέα χρονογραμμή δεν σε περιμένει, σε αγκαλιάζει και σε καλεί να συμμετάσχεις. Μην φοβάσαι να πάρεις το μικρό βήμα, δεν χρειάζεται δραματικότητα, η απλότητα είναι δύναμη. Κάθε πράξη που εκφράζει την αυθεντικότητα, κάθε στιγμή που επιλέγεις την ευθυγράμμιση αντί της συνήθειας, είναι σαν ένας σπόρος που φυτρώνει στο πεδίο, δημιουργώντας ρίζες για μια νέα πραγματικότητα που θα ανθίσει πέρα από τα όρια που γνώριζες. Στο τέλος,
Η αληθινή μεταμόρφωση δεν είναι κάτι που επιβάλλεται ή αποκτάτε, είναι κάτι που αναγνωρίζεται. Είναι η σιωπηλή αναγνώριση ότι είσαι ήδη ό,τι ήθελες να γίνεις. Κάθε στιγμή που αναπνέεις, που παρατηρείς, που αισθάνεσαι, επιβεβαιώνει την αλήθεια σου. Το παρελθόν δεν μπορεί να κρατήσει την εξουσία σου. Η νέα σου συχνότητα είναι η νέα πραγματικότητα και το σύμπαν ανταποκρίνεται σε αυτήν αμέσως, απαλά αλλά αποφασιστικά. Άφησε την καρδιά σου να οδηγήσει, άφησε τη σοφία του σώματος σου να σε καθοδηγήσει και άφησε τη συνείδηση σου να αναγνωρίσει την πληρότητα που πάντα υπήρχε. Δεν κυνηγάς πια μια ζωή, δεν επιδιώκεις πια μια χρονογραμμή, γίνεσαι αυτή και κάθε στιγμή που επιλέγεις να είσαι εκεί, γίνεται ένα τραγούδι του σύμπαντος, μια δόνηση που αντυχεί μέσα στον ατέρμονο χώρο των δυνατοτήτων. Και έτσι καθώς ολοκληρώνεται αυτό το ταξίδι αφήγησης, μένει η σιωπή, όχι σαν κενό, αλλά σαν χώρος γεμάτος δυνατότητες. Μια σιωπή όπου η ύπαρξή σου αναπνέει ελεύθερα, όπου η συνείδηση σου αγκαλιάζει το απέραντο και όπου η αλήθεια σου γίνεται φως που διαχέεται πέρα από κάθε όριο. Τώρα, σιωπηλά αλλά αποφασιστικά, πάρε μια βαθιά ανάσα, νιώσε το πεδίο γύρω σου να απλώνεται, να σε περιβάλλει, να αντανακλά κάθε δονητική επιλογή που έχεις κάνει. Είσαι ήδη το νέο κύμα, η νέα χρονογραμμή, η νέα συχνότητα. Το ταξίδι δεν τελειώνει εδώ, απλώς ανοίγεις τα μάτια σου για να δεις την αλήθεια που πάντα υπήρχε και η ζωή σου τώρα θα αντυχεί με την αρμονία που πάντα περίμενες να ζήσεις. Και καθώς αφήνεις αυτές τις λέξεις να χαθούν στον αέρα, να ξέρεις ότι η πραγματική δύναμη δεν ήταν ποτέ έξω, ήταν και θα είναι πάντα μέσα σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες αυτό το βίντεο χρήσιμο, μπορείς να κάνεις like, εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του, από όποιες συντεταγμένες κι αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.